Αλέξανδρος και είμαι μουσικός, drummer συγκεκριμένα, στην Αθήνα. Εργάζομαι ως δάσκαλος drums στο Lab Music Education και παράλληλα ως session μουσικός, παίζοντας ενεργά με διάφορα σκηνικά. Πώς κατάφερα να εργαστώ τώρα σε αυτό το τομέα και σε αυτή τη θέση? Σίγουρα η διαδρομή δεν ήταν ξεκάθαρη από την αρχή. Έχω τελειώσει μάλλον το ιστορικό αρχαιολογικό των Ιωαννίνων, όπου και εργάστηκα σε αυτό το τομέα για ένα διάστημα και εκεί κατάλαβα ότι δεν ήθελα να το ακολουθήσω άλλο. Από μικρός υπήρχε μια κλίση προς την μπάντα τη μουσική, έπαιζα σε μπάντες από τα 15-16, χωρίς να έχω κάνει κάποια μαθήματα. Όλα αυτά ήμουν αυτοδίδακτος μέχρι μια μεγάλη ηλικία, όπου αφού τελείωσα το ιστορικό εργάστηκα σε αυτό κάνοντας ιδιαίτερα και βλέποντας ότι δεν είναι τόσο αυτό που θέλω. Μπήκα σε μια διαδικασία να δω τι είναι αυτό που πραγματικά θέλω να κάνω και ήταν η μουσική και τα τύμπανα. Για να γίνει όμως αυτό, σίγουρα για να μπορέσω να το κάνω επαγγελματικά και να το ακολουθήσω, χρειαζόταν να έχω και την απαραίτητη εκπαίδευση και κατάρτιση. Έτσι ήμουνα στην Άρτα ακόμα, μετά τις σπουδές μου γύρισα στην Άρτα και έτσι πήρα την απόφαση να έρθω στην Αθήνα και να παρακολουθήσω μαθήματα drums για να μπορέσω να πάρω τα εφόδια και τα εργαλεία που χρειάζονταν για να ακολουθήσω το όνειρό μου. Ξεκίνησα κάνοντας μαθήματα με τον Μιχάλη Καπηλίδη και αργότερα έδωσα εξετάσεις, πέρασα από μια audition για να παρακολουθήσω το επαγγελματικό πρόγραμμα του Lab Music Education στην jazz κατεύθυνση, με όργανα τα τύμπανα, τα drums. Για να γίνει όλο αυτό βέβαια προφανώς έκανα άλλες δουλειές παράλληλα, είτε service, μάγειρας και παράλληλα έπρεπε να διαβάζω, να παρακολουθώ το πρόγραμμα, τα μαθήματα, ήταν κάτι αρκετά πιεστικό. Αλλά υπήρχε μια προσήλωση προς το στόχο. Τελείωσα με όλα αυτά. Σίγουρα είναι κάτι που δεν υπάρχει μόνο ένα πράγμα που χρειάζεται να κάνεις για να ακολουθήσεις αυτό το τομέα. Δηλαδή δεν είναι μόνο το διάβασμα, δεν είναι μόνο η κατάρτιση, έχει να κάνει πολύ και με το να γνωρίζεις κόσμο, η δικτύωση, όλα παίζουν ρόλο. Με τον καιρό τελείωσα, άρχισα σιγά σιγά να παίζω με διάφορα άτομα εκτός του κύκλου του οδείου και σιγά σιγά κατάφερα να δουλεύω πλέον με αρκετά σχήματα καλλιτέχνης και αφού είχα τελειώσει και το πρόγραμμα να ξεκινήσω να διδάσκω κιόλας στα lab του Πειραιά και ζωγράφου. Τώρα, σύμφωνα με τη δική μου εμπειρία πάντα, οι βασικές δεξιότητες που απαιτούνται, οι ικανότητες που απαιτούνται για να εργαστεί κανείς σε αυτό το τομέα, σίγουρα είναι καλά η γνώση του οργάνου. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι το bare minimum, είναι το βασικό. Το να γνωρίζει κανείς καλά το όργανο, να μπορεί να ανταπεξέλθει στις συνθήκες και στις απαιτούμενες μουσικές καταστάσεις. Τώρα το ποιο δρόμο θα διαλέξει ο καθένας, τι είδος θέλει να παίζει, με ποιους θέλει να συνεργάζεται, και αυτά είναι κάτι καθαρά
προσωπικό. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, ξέροντας ότι είμαστε και στην Ελλάδα, δεν είναι και πολλές οι επιλογές που έχει κάποιος εάν θέλει να ζήσει από τη μουσική. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα ένα βασικό χαρακτηριστικό που βοηθάει πάρα πολύ έχει να κάνει με την συμπεριφορά. Δηλαδή αυτό που έχω δει είναι ότι πέρα από το να είναι κάποιος καλός στο όργανο του, να είναι συνεπής στη δουλειά του ή στα ραντεβού κτλ. Είναι το να μπορεί να συνεργάζεται και να συνυπάρχει ωραία με τους άλλους μουσικούς. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Είναι κάτι που μου λέγανε, αλλά είναι και κάτι που το βλέπω συνέχεια. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στο κατά πόσο θα συνεχίσει να συνεργάζεται με κάποιον. Τώρα, κάποια συμβουλή που θα έδινα σε κάποιον που θα ήθελε να εργαστεί πάνω σε αυτόν τον τομέα, το βασικό είναι η προσήλωση προς το στόχο. Δεδομένης και της κατάστασης που ζούμε και το που είμαστε στη χώρα, τέλος πάντων και ό,τι υπάρχει γύρω μας, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η προσήλωση. Τι θέλω να πω με αυτό, είναι ότι θα πρέπει να αφιερωθούν αρκετές ώρες. Σίγουρα στη μελέτη του οργάνου, κάτι το οποίο δεν τελειώνει ποτέ βέβαια η μελέτη του οργάνου, απλά μέχρι ένα σημείο είναι κάτι που πρέπει να γίνεται αποκλειστικά, η μελέτη του οργάνου. Αυτό κάποιες φορές δεν είναι εύκολο γιατί μπαίνει μέσα και το ζήτημα της επιβίωσης. Ή ότι πρέπει να θυσιάζεις χρόνο από άλλα πράγματα για να τα βάζουμε να τα αφιερώνουμε πάνω στο όργανο. Τώρα μια συμβουλή που θα έδινα σε κάποιον που θα ήθελε να εργαστεί σε αυτόν τον τομέα, σίγουρα είναι η προσήλωση προς το στόχο. Είναι αρκετές οι φορές οι περιπτώσεις που θα χρειαστεί να σπαταλήσεις ένα 8ωρο δουλεύοντας σε κάτι διαφορετικό από αυτό το οποίο θέλεις να κάνεις, διαφορετικό προς το στόχο σου. Αρκετές φορές να πάρεις, να κόψεις χρόνο από άλλα πράγματα για να τα επενδύσεις σε διάβασμα, αν έχει να κάνει με μουσική και μουσικό όργανο, θα πρέπει να κόψεις χρόνο από αλλού και να μπεις στη μελέτη. Πολλές φορές αυτά είναι πράγματα τα οποία μας ζορίζουν, σε αποθαρρύνουν, όλο το γύρο κάπως πιέζει, ιδίως αν υπάρχει και η σύγκριση με τους γύρω. Μεγάλη συζήτηση αυτό, αλλά σίγουρα δεν πρέπει να χαθεί η προσήλωση προς το στόχο. Είναι και κάτι που μου το λέγανε, αλλά το είδα ότι εάν όλες οι κινήσεις που κάνεις γίνονται με γνώμονα ένα πράγμα, τότε θα φτάσεις προς τα εκεί. Εάν οτιδήποτε κάνεις είναι για ένα συγκεκριμένο πράγμα, τότε όλα θα οδηγήσουν εκεί. Ίσως ακούγεται κάπως, αλλά όταν όλο μας το effort είναι προς ένα πράγμα, τότε θα πάμε προς τα εκεί. Δεν υπάρχει κάπου άλλο. Σίγουρα, οπότε ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι το ζήτημα του χαρακτήρα που ανέφερα και πριν, όπου ξεφεύγεις από το μουσικό και την ικανότητα, γιατί από ένα σημείο και μετά από ένα level όλοι μπορούν να παίξουν, είναι ικανοί. Ξεχωρίζει πολύ το εάν μπορείς να συνυπάρξεις ωραία με τους άλλους, αν είσαι αυτό το καλό παιδί, το να μπορείς να συνεργαστείς ωραία. Αυτό είναι κάτι που παίζει ρόλο και είναι κάτι που το κοιτάμε σίγουρα όλοι γύρω. Και τρίτο, πολύ σημαντικό για μένα, είναι το ζήτημα της φωνής πάνω στο όργανο. Τι θέλω να πω.
ότι να μην μείνει στην άκρη το να βρούμε τη φωνή μας και το χαρακτήρα μας πάνω στο όργανο. Είναι αυτό το οποίο σε κάνει να ξεχωρίζεις και ο λόγος για τον οποίο θα σε πάρει κάποιος ή θα θέλει κάποιος να παίξει μαζί σου. Είναι αυτό που μας κάνει να ξεχωρίζουμε από τους άλλους, να δείχνει κάπου τη μοναδικότητά μας. Αυτό θεωρώ ότι είναι βασικό, το να μπορεί ο καθένας να έχει βρει τη φωνή του πάνω στο όργανο και να βγαίνει ο χαρακτήρας του μέσα από το παίξιμο του. Θεωρώ ότι βοηθάει πάρα πολύ στο να ξεχωρίσουμε και να υπάρχει λόγο να μας θέλει κάτι.